Απλά, απλά να σ' αφήσω εγώ δεν μπορώ. Το ξέρεις και θέλω όπως δεν καταδέχτηκες να την κανακολουθήσεις το ελάχιστο. Ή μπράβο σου. Γεννημένο σολίστ. Έβλεπα έναν άνθρωπο που δεν ήξερα τι θέλει να εκφράσει ακριβώς. Δεν με νοιάζει αν θυμόσουν τα λόγια, δεν με νοιάζει αν το έλεγες σωστά με τις νότες, με τον τόνο, με όλα αυτά. Με νοιάζει το συνέστημά σου που δεν καταλάβαινα ποιο ήταν. Φαρμάκι έριξε. Τέτοιο φαρμάκι δεν το έχω ξαναδεί. Δηλαδή και μετά από τόσο καιρό που εμείς έχουμε αρχίσει και καλυτερεύουμε και νομίζω ότι η σκηνή μας ταιριάζει. Με έχουν φάει, με έχουν φάει. Γιατί πουλάκι μου κλαις, γιατί κάνεις έτσι. Όχι, και ψάχνω τα μακριά. Να σου πω, γιατί κλαις. Γιατί δεν θα πάρουμε πάνω από εξάρι ποτέ πια. Ο κόσμος κάθε Σάββατο περιμένει τον Τρίφωνα και μόνο τον Τρίφωνα και κοντά στον Τρίφωνα και εμένα να δει και να απολαύσει. Αυτό. Να σου πω. Τζάμπα όλη αυτή η προετοιμασία. Τζάμπα να σου πω κάτι. Που στολιζόμαστε. Τζάμπα που σε φτιάχνω. Δηλαδή δεν μετράει τίποτα. Ποιο σε στεναχώρησε. Η Πακοδή μου πρώτα απ' όλα. Νομίζω ότι άμα έρθει για κούρεμα θα την κατσικοκουρέψω. Εκεί θα ξεσπάσω. Έλα, περίμενε. Έλα, γόρι μου, άστο σκουγκάρισμα να σε φτιάξω λίγο να φύγουν τα σημάδια σου. Έλα, φτιάξε. Έλα, σε παρακαλώ. Φτιάχνει πολύ, πολύ αγάπη βλέπω σήμερα. Έλα, σε παρακαλώ. Ναι, ναι, ναι. Και πουλια μου έβαλες τώρα. Εντάξει. Σήμερα φόρεσα τις πουλιες μου και τα έτσι μου και τους κρίκους μου για να εμψυχώσω και το τέρι μου γιατί ήταν πολύ στεναχωρημένος και ήρθα λίγο να του δώσω λίγο... λίγη χαρά, λίγη λάμψη. Θα αρέσει σίγουρα. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Μη μου πεις. Πώς να το κάνω. Ρίτα. Λατρεύω, Ρίτα, αγάπη μου, λατρεύω. Παιχνιδάκι είναι για τον Τρίφωνα αυτό το τραγούδι. Είναι παιχνιδάκι, στο λέω εγώ. Ναι. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Άντε καλά και από εδώ, κοίτα. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Και πώς να το κάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Και δεν θα πεθάνουμε. Φαντάζομαι να είναι πολύ, πολύ χορευτές, να μας αγκαλιάζουν, να έρχονται κατά πάνω μας, γιατί αρέσουμε, αγάπη μου. Και εγώ και η Χαρά αρέσουμε. Ας υποδεχτούμε στη σκηνή τον Τρίφωνα και τη Χαρά. Σαν μαγνήτης κι όλοι οι άντρες κάνουν πίσω μουρά. Η ματιά μου έχει κάτι που τρελαίνει και τον πόθο του σπουδώνει στην καρδιά. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Πώς να το κάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω και δεν θα πεθάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω, πώς θα το κάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω και δεν θα πεθάνουμε. Στο κοπί δουλεύεις δίχως λόγο αφού ξέρεις μόνο εσένα αγαπώ. Κι αν όλοι οι άντρες είναι μαζί μου ερωτευμένοι, τι φταίω εγώ, για πες μου σε παρακαλώ. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω, πώς να το κάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω και δεν θα πεθάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω, πώς να το κάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω και δεν θα πεθάνουμε. Αρέσω, αγάπη μου, αρέσω. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω, πώς να το κάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω και δεν θα πεθάνουμε. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω.
συγκρότημα, παρακαλώ, Ρίτα, αγαπημένη, τη λατρεύω. Αρέσεις, παιδί μου, αρέσεις. Αρέσεις, παιδί μου, αρέσεις. Το μπουζουξί, τι τον ήθελες δίπλα σου. Καλησπέρα σας. Δεν ήταν μπουζουξής, ήταν ντυμένος μπουζουξής. Κάτι του έκανες, τέτοια. Ναι, ναι, εντάξει, να μην κάνω και μια... Εγώ ήθελα άλλο. Μα γι' αυτό αρέσει. Ναι, εγώ ήθελα άλλο τραγούδι να πει. Τι ήθελες. Είναι γάτα, ο κοντός με την γάτα. Ο κοντός που είναι όμως. Το μέγαρο πρέπει καλά, ο κοντός. Εγώ δεν πάω μέγαρο. Εγώ δεν πάω μέγαρο. Θα μείνω με τον. Αυτό έπρεπε να πεις. Με τον. Με τον Πέδαρο. Αυτό έπρεπε να πεις. Τι βλακίες είναι αυτές. Βλακίες. Αυτό έπρεπε. Να αποκαλούμε το τραγούδι της Ρίτα Σακελαρίου βλακίες. Όχι, παιδί μου, λέω τι βλακίες είναι το άλλο. Τώρα κοίταω. Ταύρος. Όχι, η Ρίτα είναι αγαπημένη μου. Ναι, είναι αγαπημένη. Εγώ... Η Ρίτα είναι, αλλά δεν τη φέρθηκε καλά. Ναι, όχι, αγάπη μου. Πού είναι τα γάντια του μπόξ. Έλαμψα. Πού είναι τα γάντια του μπόξ, αρχίζει. Για πες. Τι να πω. Για πες λίγο το κουπλέ, το ρεφρέν. Το ρεφρέν. Ναι. Έχω κάτι που τραβάει σαν μαγνήτης. Κι όλοι οι άντρες κάνουν πίσω μουρά. Αυτό το μουρά θέλω. Η ματιά μου έχει κάτι που τρελαίνει. Μουρά. Και τον πόθο τους φουντώνει στην καρδιά. Και πάμε ρεφρέν. Αρέσω παιδί μου, αρέσω. Πώς να το κάνω. Το έχω αγάπη μου. Τώρα, ό,τι και να λέτε εσείς. Ωραίο το πάω. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω. Πώς να το κάνουμε. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, έτσι. Ειδικά με το πόδι τώρα, αυτό είναι όνειρο, όνειρο. Τώρα όνειρο, το όνειρο. Συνειδητοποίησα. Μας έχεις ξεκάνει. Εσύ, αγόρι μου, έπρεπε να τραγουδάς ακαπέλα. Ναι, χωρίς μουσική. Ναι, ναι. Τόχι, ναι. Τόχι. Ακαπέλα. Δεν ξέρω τι γίνεται όταν βάζω αυτά στα αυτιά μου. Και όταν παίζουν και κάτι μουσική δηλαδή. Βέβαια η Μαρία είπε ότι μας έχει ξεκάνει. Δεν μπορώ παιδιά. Φαρμάκι, φαρμάκι. Φαγωθήκαμε, θέλουν να φύγω από το σόου, θα φύγω λοιπόν. Όπου θέλετε. Θα αποχωρήσω. Θέλω, ναι. Δεν είναι ώρα. Είναι γάτα, είναι γάτα. Ο κοντός με τη γραβάτα. Όλο το ρεπερτόριο της Ρίτας θα πω. Εγώ δεν θέλω να φύγεις πάντως, γιατί ποιος άλλος θα μας πει. Θα το σκεφτώ γιατί τα βέλη έχουν πέσει πάνω μου. Λοιπόν, Μαρία, θα ξεκινήσω με σένα που θέλει να σε αφήσει χωρίς μαλλιά. Καλέ, τι μαλλιά, αφού βάζει όλο ποστής κάθε φορά. Εγώ καλέ, αφού με ξέρεις. Όλο το ποστής επάνω, το σε βλέπω. Δικά είναι τα μαλλιά. Σήμερα δεν έβαλε. Εσύ δεν έχεις χτενίσει τόσες φορές. Η κυρία Βαντή γιατί υπερασπίζεται. Δικά της είναι φίλοι μου, είναι φίλοι μου. Αγαπώ, αγαπώ. Θα μας βάλεις και εντάξει ποιος θα υπερασπίζεται ποιον. Για πρόσεξε παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι είσαι μοναδικός. Δεν υπάρχει άλλος που θα έλεγε το... Και όλοι οι άντρες κάνουν πίσω μου μούρα. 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 Κάνουνε μούρα. Έτσι το λέει η κυρία Σακελαρίου, την αντέγραψα πιστά. Έτσι το λέει. Και όλοι οι άντρες κάνουν πίσω μούρα. Δεν λέει έτσι. Πίσω μούρα. Δεν λέει μούρα. Το τονίζει έτσι. Μη γελάτε. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή. Μη γελάτε. Σε αγαπάμε, Τρίφωνα. Άμα δεν έκανες και αυτά, δηλαδή, τι θα κάναμε εδώ. Θα πρέπει να μιλήσουμε σοβαρά. Τώρα απογοητεύτηκα γιατί νόμιζα ότι αυτό το τραγούδι θα το σκίσω. Μισό λεπτό. Η Μαρία σχολιάζει. Νόμιζα ότι ήμουν. Αισθανόμουν εκεί, νόμιζα ότι ήμουν πολύ καλό. Αισθανότανε, το είπε. Τι να πω ψέματα. Μπράβο, Τρίφωνα μου, έτσι. Αλλά όχι λοιπόν, με την καλή έννοια που λέει και ο Ηλίας. Η χαρά δεν έχει τη θύρη τα Σακελαρίου. Εγώ θέλω να ζητήσω. Προσπάθησα. Θέλω μια χάρη. Πες, Μαρία μου, συγγνώμη, σε διακόπτω. Όταν θα ολοκληρωθεί το σώμα μας. Θες να κάνεις ένα πάρτι να μας τραγουδήσει χαρά. Εγώ τη χαρά δεν την ήξερα, παιδιά. Είδες τον Άρα. Η χαρά μου ακουμπάει βαθιά στη ψυχή μου. Ό,τι και να πει, με αναστατώνει, με τρελαίνει. Θέλω πάρα πολύ να τη χορτάσω τη χαρά. Ευχαριστώ, Μαρία μου. Εγώ σε ευχαριστώ. Νίκο. Χαρά έχεις. Εγώ τίποτα. Θα σου πω. Ούτε και εσύ με αναστατώνεις και εσύ με τρελαίνεις. Αλλιώς. Ναι, με άλλο τρόπο. Αλλά με άλλο τρόπο, με τα μούρα. Κάνουν πίσω μου μούρα. Επίστευε, θα σου πω. Έτσι λέει το τραγούδι. Ότι κάνουνε μούρα από πίσω σου. Ναι. Όλοι οι άντρες κάνουν πίσω μούρα. Κάνουν πίσω μου. Είσαι, δεν είσαι. Όχι, μούρα. Το έχω μελετήσει. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Λοιπόν, παιδιά, το παιδί ήρθε διαβασμένο, δηλαδή σας παρακαλώ. Εντάξει. Μαρία, πώς σου φάνηκε, δεν μας είπες σήμερα. Ήταν καταπληκτικό το τέτοιο με τα ποδαράκια, το σχέδιο. Κάντο μου λίγο. Όχι βρε, το άλλο που τα κάνεις έτσι, οχταράκια. Πρέπει να παίξεις και μουσική, δεν μπορώ έτσι. Έλα, κάνε λίγο μουσική. Τόνι, Τόνι. Κάντε μαέστρο, λίγο. Μαέστρο. Τόνι, γράψε το Instagram. Πάμε. Λίγο. Είναι αγαπημένος μαέστρο. μπράβο, μπράβο, μπράβο. Και τα γονάτα και... Το εντάξει. Καμάρωσε, μου λέει, καμάρωσε.
Αχ, να σε καλά, ρε Τρίφα. Δεν ήξερα ποιο είναι. Αχ, δεν ήξερα ποιο είναι, λέει. Αυτό που έλεγες. Δεν το κατάλαβα. Κι εγώ πάντως δεν το κατάλαβα. Είναι, οι πρόβες που κάνουμε είναι πολύ λίγες και για να κάνω εγώ πρέπει να κάνω πολλές πρόβες. Πάνω από 30-40 πρόβες εδώ. 30-40 χρόνια νόμιζα θα πει. Λοιπόν, Μαρία, ολοκλήρωση και δεν σε έχουμε αφήσει. Παιδιά, μιλάω τόση ώρα. Ωραία. Τι άλλο. Θα συνεχίσω με τη Βίκη. Συγγνώμη, Τρίφωνα, θα αρχίσω με τη Χαρά. Πάντα έτσι αρχίζει. Ναι, μάται πώς να μην αρχίσει με αυτό το πλάσμα. Παιδί μου, τι είσαι εσύ. Τι ωραία που το είπες αυτό που είπες. Τρίφωνα, άκουγα λίγα πράγματα. Δηλαδή, το αρέσω, άκουσα το ωραίσω. Νομίζω ότι έλεγες για τα αρέσω. Δεν άκουγα. Και μούρα και ρέσω και. Καταλαβαίνεις. Oh, oh. Αλλά μην στεναχωριέσαι, αφού ξέρεις και εσύ ότι είσαι χάλια, δεν το ξέρεις. Όχι. Τραγουδιστικά, γιατί κατά τα άλλα αρέσεις πάρα πολύ. Εγώ σε αυτό το τραγούδι νόμιζα ότι το έχω, ήταν για μένα δηλαδή. Αλήθεια λες. Ναι, το πιστεύεις, σας το υπογράφω. Το πιστεύω. εκεί υπάρχει πρόβλημα. Αφού η Χαρά μου έλεγε είσαι καταπληκτικός. Η Χαρά είναι καλός άνθρωπος. Το λέει για να μην το στεναχωρήσει. Ο Τόνι μου λέει είσαι καταπληκτικός. Το ίδιο. Όλοι τα ίδια δηλαδή. Ο Τόνι καλός άνθρωπος. Φέρτε και κανένα κακό άνθρωπο. Έτσι πρέπει να κάνει. Έτσι πρέπει να κάνει. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Εγώ, Βίκη, θέλω να σου πω ότι έχει κάνει και περιοδία στην Αμερική. Ναι. Και έχει τραγουδήσει πάρα πολλά τραγούδια, όπως το Συμπεθέρα και αυτά. Playback, βέβαια. Playback, καλέ. Ναι, τραγουδάμε. Πώς πάει η Συμπεθέρα. Δεν θυμάμαι. Έλα, βάλτε το καλέ. Κάνει πλάκα, φυσικά. Συμπεθέρα. Έλα, Χαρά. Άντε, Συμπεθέρα, Συμπεθέρα. Έλα, άντε, ευχαριστούμε! Αυτό είναι! Αυτή η γυναίκα δεν μιλάει καθόλου! Δεν την έχει μάθει ακόμα. Κάτσε καλέ να σου φτιάξει το φόρεμα. Πάντως, Τρίφωνα, όπως και να είσαι, αρέσεις. Εντάξει, οπότε μείνε σε αυτό. Σε ευχαριστώ, Δίκη μου. Θα συνεχίσω με τον κύριο Φασούλη. Κοίταξε, αρέσεις, παιδί μου, τώρα όπως και να το κάνουμε. Αρέσεις. Ό,τι και να κάνουμε. Αφού αρέσεις, εγώ τι να κάνω, τι να πω. Στο ρεφρέν δεν αναγνώρισα και το τραγούδι. Αλλά από τη στιγμή που αρέσει. Τόσο πολύ ρίτα ήμουνα. Τόσο πολύ. Αφού δεν έβλεπες, αφήνανε μούρα οι άντρες πίσω. Είπα, καλά, δεν μιλάω για την Χαρά, είναι ένα σπάνιο φαινόμενο. Σπάνιο. Δεν υπάρχει τραγούδι που να μην το οικειοποιηθείς και να νομίζεις ότι γράφτηκε για σένα. Αλλά και εσύ με το αρέσω έλαμψες. Δεν πά να ήσουν φάλτσος. Μη ζηλεύεις, Βίκη. Δεν πά να ήσουν φάλτσος που ήσουν. Δεν πά να έλεγες άλλο τραγούδι. Στο ρεφρέν όμως ήσουν εντάξει. Το κουπλέ δεν είναι σωστό. Μα και την άλλη φορά τα ίδια μου λέγατε και μόλις είδα στην τηλεόραση ήμουν καταπληκτικός. Έκανα δυο λαθάκια. Αυτό να το κοιτάξεις. Αυτό είναι σοβαρό που λες. Αυτό είναι σοβαρό. Γιατί και εγώ πολλές φορές την αίσθηση έχω όταν παίζω ότι είμαι καταπληκτικός και βλέπω μετά και λέω, μωρέ μαλάκα, πώς έπαιζες. Το ότι δεν το καταλαβαίνεις, αυτό με ανησυχεί. Δες το όμως εδώ και θα με δικαιώσεις. Τριφωνάκο, άκουσε με, το λέω με αγάπη. Εντάξει. Γιατί εγώ γελάω μαζί σου και ευχαριστιέμαι, δεν γελάω σαν χλαμάρες. Γελάω γιατί ευχαριστιέμαι με την άνεσή σου, με το ότι θέλεις, ό,τι σου στο κεφάλι, με τα γέλια σου, με τα λάδι σου. Το πιο ωραίο πάνω στον Τρίφωνα είναι το γέλιο του. Τέλος. Δεν παίζεται. Αν νόμιζα το σακάκι μου. Α, καλά το σακάκι. Το σακάκι έχει βάλει ο Φλωρινιώτης καλύτερα. Όχι, μ' αρέσει πάρα πολύ το σακάκι. Τώρα που του έκανες. Μόνο σε μένα πήγε το μυαλό. Τι έχει ο Γιάννης. Τι δείχνει δηλαδή Φλωρινιώτης. Γιατί τι έχει ο Φλωρινιώτης. Δεν έχει κάτι, αλλά η Μαρία το είπε υποτιμητικά. Εγώ. Υποτιμητικά. Το Γιάννη το Φλωρινιώτη. Που τον έχω φιλοξενήσει σε τόσες εκπομπές και τον αγαπώ. Λίγο. Και εγώ έχω κάνει και βίντεο κλιπ. Έχω πάει και στα μπουζούκια και τον έχω δει. Τέλεια. Νικάω. Τι έχει να πει. Τίποτα. Η σιωπή του προς απάντηση δεν πειράζει που είναι μεγάλη φίρμα. Όχι, ίσα θέλω να το πω και αυτό το τραγούδι. Ωραία. Ναι. Άμα μείνω, θα το πω. Με παρακαλώ. Πες μας τη γνώμη σου. Είπα ότι αν βαθμολογούσα το γέλιο, ας πούμε, του Τρίφωνα, δεκάρια θα του βάζα. Να κάνουμε τέτοιο σοου. Ποιος γελάει καλύτερα. Ο τελευταίος. Ο τελευταίος. Μωρή Τρίφωνάκο μου, ναι, τι να σου πω, δεν ήταν καλό το κουπλέ. Τώρα δεν θα μιλήσουμε σοβαρό γι' αυτό.
Ήταν περίεργο όλο και... Τόσο πολύ περίεργο ήταν, καλά. Ήτανε... Πέστε μου κι εσείς την αλήθεια. Ξεναχωριέμαι. Θέλω να σε υποστηρίξω, αλλά δεν μπορώ. Ναι, καλά. Αλήθεια. Σε ξέρω εσένα. Όχι. Ναι. Είναι η φωνούλα σου. Θα στα σούρω μετά. Είναι η φωνούλα σου. Ήθελε να πει Μαρινέλα, δεν τον άφησα. Όχι, μου έχει βάλει ένα άλλο να πω. Να πει. Ποιο είναι αυτό ο ψηλό, ποιο είναι αυτό ο τίγητο. Μια κότα στρομπουλή. Τώρα για ποιον το λέει δεν ξέρω. Είδατε! Δεν υπάρχει! Τι bullying είναι αυτό που κάνεις στη χαρά, ντροπή σου. Ναι, ντροπή δεν είπα σου. Κάτι κακό εγώ. Την κοίταξες. Την κοίταξες, φτάνει. Έτσι πετάει τα βέλη. Παίρνει καμιά φορά τηλέφωνο κάποιον άλλον, επειδή βαριέται. Και λέει, ξέρεις τι μου πω, Νίκος, ψέματα. Μου είπε αυτό και αυτό για σένα, το κλείνει, γελάει. Παίρνει εμένα, ξέρεις τι μου πω, άλλος. Μου λέει πάλι ψέματα, το κλείνει, ξαναγελάει. Λέει, αυτός είναι ο ανακατός. Και μετά παίρνει από την άλλη μεριά και λέει, τσακωθήκατε. Υπέροχος. Να περάσουμε στη βαθμολογία. Ναι. Βίκυ. 6. Σταμάτη. 6. Α, τα ξέρουμε, καλέ, τα ξέρουμε. Δεν αλλάζει αυτό το τετράδο. Θα έρθει η πεντάρα τώρα. Μπορείς να κάνω έκπληξη. Ναι, πώς θα πάρει, πώς θα κάνει. Δεν πειράζει, θα πω κι εγώ στη Δέσποινα. Αντίο, λοιπόν, αντίο. Όχι, αγόρι μου, 6. Μπράβο. Μαρία. 6. 24 βαθμούς πάλι, στην τελευταία νομίζω. Εντάξει, περάσει. Είναι σαν να μας λένε, πάρτε δρόμο.